Αγινές των Αγίας Μάτους σου κατεξίουσας. Ευχαριστώ σε ότι με τον ονάξον μεταλαβή των αχνάτων σου και πουρανιών δωρεών κατεξίουσας. Αλλά δέσποτε φιλάνθρωπο υπερημών αποθανόντα και αναστάς και ευχαριστάμενος ημίν τα κλεπτά ταύτα και ζωοποιά σου μυστήρια. Επευεργεσία και αγιασμό των ψυχών και των σωμάτων χάρατος και της βασιλείας οικείωση. Είναι το αγιασμό σου δι' αυτόν φυλατώμενος της εις του μενέμου διαφαντός και μικέθη εμαυτός ο άλλας ιδρύμετα η δεσπότη και ευεργέτη και ούτου του κρυδευίου απάρος επερπίτη του ιατήσου ανάπαυση έντρα των ορπεζόντων οίκων σου ακατάπαυστος και απέραντος η κοινωνή. Ο Θεός βασιλεύς των αιώνων και δημιουργέ των απάντων. Ευχαριστώ σε επί πάσιν εις παρέσου διαγατής και επί την μεταλήψη των αγκάθων και των ποιών σου μυστηρίων. Ρίγον σου σκιά και δωρησέμι μέχρι σε σχάτους του αναπνοής. Επαξίως μετέχει των αγιασμάτων, σιγαρή ο άρτος τη ζωής. Η πηγή του αγιασμού των αγαθών και συμπληρών αναξίους. Μη καταφλέξεις με μη πλαστον.